δεν μπορώ να αναφερθώ ιδιαίτερα στα χθεσινοβραδινά. Σίγουρα το βίωνε δηλαδή, εγώ θα κάνω αγωγή. Λέω, επειδή δεν είναι ωραίο ένας πολιτικός να παίρνει χρήματα από πολίτες, θα κάνω αγωγή και όλα τα χρήματα τα οποία τυχόν θα επιδικάσω στο δικαστήριο και στην αστυνομική εξέβρεση θα τα κάνω δωρεά στο δημόσιο ψυχιατρίο. Έτσι ώστε να έχει το δημόσιο ψυχιατρίο πόρους για να λειτουργεί και να εργάζεται. Έτσι. Η αγωγή ετοιμάζεται, ήδη στάλει το εξώδικο στα άλτα για να πάρουμε δικαιώματα. Θα γίνει η αγωγή, το λέω πάρα πολύ με ρωτήσατε, θα γίνει η αγωγή, θα γίνει και μήνυση φυσικά. Θα πρέπει να καταλάβουν ορισμένοι άνθρωποι ότι δεν υπάρχει ακαταλόγιστο. Έτσι, ακαταλόγιστο δεν υφίσταται στον νομικό μας πολιτισμό. Εγώ σηκώθηκα και έφυγα για να διατηρήσω την αξιοπρέπεια και την προσωπική μου και του κόμματός μου και του Κοινοβουλίου. Δεν θεωρώ αδιανόητο ότι ένας συνεργεία βουλευτής του Κοινοβουλίου να κάνει διάλογο τέτοιου επίπεδου και βάζει ένα διευθυντή νοσοκομείου του ΕΣΥ, απίστευτα. Το μόνο που θέλω να πω είναι ότι ο κύριος Τριανταφυλόπουλος δεν πήρε καλό βαθμό στο χειρισμό του χθεσινού θέματος. Δεν πήρε καλό βαθμό. Και το λέω έτσι δημοσία. Ο κύριος Τριανταφυλόπουλος θα πρέπει να ξέρει, και το προσμετώσα πολύ αρνητικά από αυτά, ότι ο αμφιτρίων, δηλαδή ο οικοδεσπότης, είναι υποχρεωμένος από τους κώδικες ηθικής να προστατεύει τους προσκεκλημένους του. Όπως να καλείς έναν άνθρωπο στο σπίτι σου, στο σαλόνι σου. Εάν ένας άλλος καλεσμένος σου του επιτεθεί, θα παρέμβεις και θα διώξεις κακήν κακώς αυτόν που προσέφερε.